σημερινό story time έχει να κάνει με το φωνακλά. Όλοι σίγουρα είχαμε κάποια στιγμή ένα φωνακλά συνάδελφο. Πάμε να το πιάσουμε από την αρχή όμως. Λοιπόν, φίλοι μου, επειδή δεν βγήκε το χθεσινό βίντεο, δεν έγινε όπως το ήθελα, σήμερα το ξαναπάμε από την αρχή. Γι' αυτό κατά το τέλος θα δείτε μία διαφορά. Κουρευτικά έχω γίνει σε νιε πενιέ, αλλά το βίντεο δεν βγήκε. Οπότε καθίστε να το δείτε ολόκληρο και μετά να μου πείτε αν σας αρέσει κάτω στα comment. Αυτή η ιστορία εμένα με κάνει και γελάω, γιατί θυμάμαι πολλές λεπτομέρειες, το οποίο εντάξει ήταν τραγικές και πιστεύω θα σας αρέσει. Οπότε πάμε να το δούμε παρέα. Λοιπόν παιδιά, θέλω να πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στο Γιάννη Καλπάκτσι για τη συνδρομή του. Είναι ο πρώτος που έκανε συνδρομή. Πάμε όλοι σιγά σιγά. Λοιπόν, είναι από τους ανθρώπους το οποίο έχεις ακούσει σίγουρα, και όχι μόνο έχεις ακούσει αλλά τους έχεις ζήσει. Ο Φωνακλάς λοιπόν, ο φίλος μας, είναι συμπατριώτης μου. Ήταν αυτός που δεν μπορεί να μην έχεις ακούσει. Στα νεύρα του φώναζε πολύ δυνατά, και με το παραμικρό λάθος γινότανε χαμός. Μόλις έχω μετακομίσει Αθήνα, πρώτη μου δουλειά σε μεταφορική, στην Ορφέως, πολλοί από εσάς θα ξέρετε. Τέλος πάντων, είμαι στο πρακτορείο εκεί, ψαρωμένος εγώ τώρα στην αρχή. Τι θέλετε να κάνω, χειριστής κλάρκο, okay. Ξεκινούσα παλέτες μέσα έξω. Είναι ο υπεύθυνος το οποίο μας έλεγε πώς θα φορτώσουμε, πού θα μπουν οι παλέτες κλπ. Καλά μέχρι εδώ, όλα καλά. Και αφού έχω ξεκινήσει εγώ, φορτώνω παλέτες κλπ, μου λέει βάλε αυτές μπροστά, αυτή εδώ, αυτή εκεί. Μα είναι λάθος, ξέρω εγώ, το βάρος θα είναι όλο μπροστά, πίσω, ανάλογα δηλαδή. Πως μου λέγε, πολλές φορές μου τα λέγε και ήταν λάθος. Και εκεί φτάνουμε στο σημείο το οποίο έρχεται να κοτσάρει την ταλίκα για να φύγει για το λιμάνι. Πάει να μπει από κάτω, δεν μπαίνει τα αμάξι, γιατί μου έχει πει ο άλλος πλακάκια μπροστά, έχει κάτσει την ταλίκα, έχει κρεμάσει. Εγώ τότε δεν είχα παιδιά ιδιαίτερη σχέση με τα φορτηγά. Έκανα κάποιες δουλειές με φορτηγά μέχρι εκεί, αλλά δεν ήξερα εγώ τώρα ξηρό φορτίο κλπ. Και αφού έχουμε φτάσει, έρχεται στο γραφείο, γάβγισμα. Λέω τι έγινε εδώ τώρα, απλακωθούμε? Γιατί η φάση πήγαινε εκεί, στη χειροδικία, βρυσίδι άσχημο, λεξιλόγιο παιδιά, κάτσε καλά. Εγώ δεν είμαι άνθρωπος το οποίο θα κάτσω να βρίσω έτσι σε αυτό το βαθμό και να τσακωθώ, να πλακωθώ με τον άλλον. Δεν θα ασχοληθώ καν. Θες αυτό, αυτό θα κάνω. Με το καιρό αρχίζω και τον γνωρίζω καλά. Βλέπω ότι άνθρωπος είναι, δεν είναι κακός, απλά είναι λίγο κουτοπώνηρος, αλεπουδιάρης, και λίγο πάει να στη φέρει ρε παιδί μου, να γίνει το δικό του ρουφιανάκι. Point, κρατήστε το αυτό. Και είμαστε στη φάση το οποίο εγώ τον έχω γνωρίσει πλέον, ξέρω πώς να το χειριστώ, ξέρω πότε θέλω εγώ να γελάσω να τον προκαλέσω. Αυτό ήταν το αποκορύφωμα στη φάση μας, και ξεκινάει μια μέρα, όλα ωραία και καλά, ηρεμία, όλα πηγαίνανε ρολόι, δεν είχε και πολλή δουλειά. Είμαστε ήρεμοι στο γραφείο, τσουπ, έρχεται καλημέρα, καλημέρα. Πού είσαι μωρικολόγρια, του λέω. Τι μαλακισμένο μου κάνει, του λέω, τι θα γίνει, του λέω, θα πάρουμε καμιά άδεια? Κρατήστε αυτό που σας έλεγα. Τι άδεια θες, μου λέει. Του λέω, παίρνεις άδεια εσύ εδώ πέρα, δώρα τέτοια παίρνεις? Ξεκινάει τηλέφωνο το αφεντικό κατευθείαν. Έλα Αντώνη, μου λέει, το και θέλω άδεια και έτσι και αλλιώς. Τα παιδιά εδώ, λέει, ζητάνε άδεια.
Εγώ πότε θα την πάρω, έχω να πάρω και... Θα φύγω, του λέει, θα σου κάνω μήνυση. Κατευθείαν τηλέφωνο. Έρχεται Σάββατο το αφεντικό, μας μαζεύει μέσα, ξεκινάμε κουβέντα. Εγώ έχω κάνει τη συμφωνία μου, δεν με νοιάζει, δεν ασχολούμαι. Εγώ φιτιλιές βάζω, απλά για να γελάω. Όταν βαριέσαι, αυτά κάνεις. Τέλος πάντων, ξεκινάει εκεί η αναμπουμπούλα. Θες άδεια, αυτά τι έχουμε συμφωνήσει, αου, όποτε ήθελες έπαιρνες άδεια, έτσι. Απλά δεν πληρωνόσουνα γιατί ήταν στη συμφωνία που είχες κάνει. Φτάνουμε στο σημείο το οποίο ρωτάει όλους, όλοι έχουν κάνει τη συμφωνία τους, ο καθένας στα λεφτά του τι είχε συμφωνήσει. Φτάνει στο κύριό μας, του λέει ρε μαλάκα, του λέει τι με μαζεύεις εδώ πέρα να πούμε και έχεις μείνει μόνος σου πάλι. Αυτό γινόταν συνεχώς, όποτε γινόταν κάτι έπαιρνε το αφεντικό, έρχονταν πάνω και έμενε πάντα μόνος του. Θα σας πω και μία-δύο έτσι φάσεις τώρα αστείες. Είναι μια μέρα, έχει ανέβει στο Clark, πάει να το παίξει τώρα, εγώ ξέρω, κάνω ράνο, το κόβει δεξιά, φλαπ, ξάπλα όλα τα μπουκάλια, σπάνε τα μισά. Μαλάκες και κάποιος εκεί φώναζε, δεν κάνετε τίποτα όλη μέρα, εγώ πρέπει να δουλεύω, είστε άχρηστοι έτσι αλλιώς. Κάποιοι όμως τσαντιζόντουσαν καμιά φορά και αντιμιλάγανε και εκεί πιάνονταν στα χέρια. Εγώ πάντα στη γωνίτσα μου, όπου βλέπω ξύλο φεύγω. Τέλος πάντων και είμαστε στη φάση τώρα, έχουν πιαστεί, πάνε να πλακωθούν, ρε, λέω σοβαρευτείτε. Δουλειά είναι, λέω εντάξει, γίνονται αυτά. Μπήκα μέσα γιατί με έφαγε ο ήλιος, έχει και ζέστη εδώ, περιμένω. Κάποιοι μπορεί να έχετε καταλάβει που είμαι, μην το πείτε. Έρχεται η μέρα, πάει στον Ασπρόπυργο, είναι να μαζέψει κάτι παλέτες. Εγώ δεν πάω εδώ, δεν πάω εκεί. Παίρνουνε τηλέφωνο, ξέρω εγώ, από Κρήτη. Πήγαινε πάρε 10 μπαλέτες από εκεί. Δεν πάω εγώ, λέει, είμαι κουρασμένος, δεν μπορώ. Βρίσκε δικαιολογίες, να πάει ο άλλος, τι έχει κάνει αυτός, τι έχω κάνει εγώ. Και είμαστε σε φάση τώρα, ρε παιδί μου, το να συγκρίνουμε ποιος την έχει μεγαλύτερη. Δεν πάω εδώ, δεν πάω εκεί, άμα δεν πας, πήγαινε στα μάξι και φύγε, του λέει, αν μου δώσει την αποζημίωση, αου και αου. Τα ίδια όπως πάντα. Πάντα έλεγε εγώ τα κάνω όλα, εγώ είμαι ο καλύτερος και άμα φύγω εγώ θα κλείσει και παντού υπάρχει αυτός. Και σε αυτή τη φάση να πω και το άλλο. Γιατί εγώ τα μαθηματικά μου, καλός ή κακός, στο σχολείο δίνουν αστέρι, αλλά 5 μαθηματικά τα ξέρω. Λοιπόν, έχει δουλέψει 10 χρόνια στον έναν, 15 στον άλλον. 5 χρόνια έκανε στα Ολυμπιακά έργα. 10 χρόνια έκανε με τον έτσι. Άλλα 10 έκανε με τον αλλιώς. Και του λέω ρε μαλάκα, πόσο χρονών είσαι? Και μου λέει 50. Του λέω δεν μου βγαίνουν τα χρόνια. Αυτό παιδιά είχε πολύ πλάκα. Δεν βγαίνανε τα χρόνια που έλεγε ποτέ. Και ένα άλλο αστείο είναι ότι όλοι το θέλουν για δουλειά, αλλά κανένας δεν τον παίρνει. Τώρα αυτό πως γίνεται δεν ξέρω ρε παιδιά. Να μου πείτε λίγο κι εσείς. Λοιπόν, έχουμε φτάσει στο τέλος. Τώρα αν έχετε φτάσει μέχρι αυτό το σημείο του βίντεο, δείτε και λίγο παρακάτω, σας δείχνω τη γυμναστική το οποίο κάνω εγώ στο σπίτι. Με τα όργανα που έχω, δεν έχω πολλά πράγματα. Τώρα ψάχνω για γυμναστήριο, όποιος είναι από Θήβα και μπορεί να με βοηθήσει να μου προτείνει κάποιο γυμναστήριο εδώ, γιατί είδα έχει πολλά και τώρα θα ξεκινήσω να πάω να βρω γυμναστήριο. Αν σας αρέσει κάντε ένα like, κάντε μια εγγραφή παιδιά, όποιος θέλει κάνει συνδρομή, δεν είναι υποχρεωτικό. Τι άλλο ήθελα να πω, να μου πείτε αν σας αρέσει να δείχνω και ασκήσεις και τέτοια που κάνω εγώ για το δικό μου σωματότυπο, δικιά μου ασχολία κλπ. Λοιπόν παιδιά, αφού έχουμε τελειώσει τη δουλειά, είναι και κάτι άλλο που δεν σας έχω δείξει ακόμα, είναι η γυμναστική. Τώρα επειδή δεν έχω βρει ακόμα γυμναστήριο εδώ στη Θήβα και αν είναι κάποιος εδώ από Θήβα να με βοηθήσει, να μου προτείνει κάποιο γυμναστήριο, να μου στείλει στο Facebook. Λοιπόν, δεν κάνω τίποτα τρελό στο σπίτι,
μονόζυγο, λίγα βάρη, ό,τι έχω. Δεν έχω τίποτα τρελό. Αλλά, παιδιά, πραγματικά αξίζει το κόπο να το κάνετε. Πρώτα απ' όλα για την υγεία σας και δεύτερον να έχετε μια ωραία εμφάνιση, ρε παιδί μου, κατά τη δική μου γνώμη, χρειάζεται. Εντάξει, γαντάκια τέτοια όποιος θέλει βάζει, εγώ πότε βάζω πότε δεν βάζω. Απλά σήμερα θέλω λίγο να πιεστώ, θα σας δείξω ένα σετ, το τι κάνω εγώ. Υπάρχουν παραλλαγές σε κάθε μέρα παραμέρα που κάνω, παράδειγμα αλλάζω την άσκηση. Αυτά. Πάμε να σας δείξω λίγα πράγματα. Λοιπόν, αφού έχω κάνει έλξεις, η επόμενη άσκηση που κάνω είναι κοιλιακή. Κυριακή έχω το πάγκο αυτόν εδώ, δεν ξέρω πώς το λένε καν. Εγώ στο πρώτο γύρο βάζω επιπλέον βάρος. Τώρα οι αλτήρες μου, αν θυμάμαι καλά, είναι 13 κιλά, κάπου εκεί. Κάνω 20 επαναλήψεις με βάρη. Κάνουμε και 10 push-ups, 20. Λοιπόν, και τελειώνω με τους αλτήρες, 10 επαναλήψεις στο κάθε χέρι. Απλά τα πράγματα. Λοιπόν, παιδιά, έχω τελειώσει. Πάμε να δείτε κι εσείς τα κιλά μου. Και δεν έχω κάποιο στόχο. Κάνω αυτή την προπόνηση μέρα παραμέρα ή αφήνω 2 μέρες κενό, ανάλογα τη δουλειά και την κούραση που έχω. Και δεν πάμε για αγώνες, απλά να έχουμε ένα ποιοτικό σώμα και υγιές. Αυτό να το κάνετε όλα τα πιτσιρίκια. Λοιπόν, για να δούμε. 78.600. Μια χαρά, γιατί έχω πρόβλημα, παιδιά, και χάνω πολύ εύκολα βάρος. Και εγώ πολεμάω τόσο καιρό να κρατήσω πάνω από 75 κιλά. Είμαι σε πολύ καλό δρόμο. Λοιπόν, παιδιά, από συμπληρώματα δεν παίρνω κάτι το ιδιαίτερο. Βιταμίνη C, πολυβιταμίνη, ω3. Μετά, σε ένα σέικερ ζυγίζουμε. Το έκλεισα. Λοιπόν, βάζουμε την κρεατίνη, 5 γραμμάρια, πέτυχα ακριβώς. Λοιπόν, έχουμε βάλει 5 γραμμάρια κρεατίνη, ξαναμηδενίζω, τελείωσε κιόλας η πρωτεΐνη. Άμα βγει 30 γραμμάρια είμαστε τυχεροί. Θα βγει 30. Τέλεια. Λοιπόν, για αυτά τα έχουμε φτιάξει όλα για να κατέβουμε. Είμαστε κομπλέ. Αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας αρέσει αυτό, ταυρό γυμναστήριο, κάνουμε και από εκεί. Αυτό θα μου το πείτε στα σχόλια.